Οι αλήθειες με τη Ζήνα συναντάνε τους Έλληνες της Αστόρια, τη γειτονιά της Νέας Υόρκης που κρατάει την ελληνική ψυχή. Εδώ όλα τα κτίρια αυτά τα έχουν Έλληνες και εδώ το φαρμακείο είναι ελληνικό. Τώρα έκλεισε αυτό, αλλά όλα αυτά τα μαγαζιά τα είχαν Έλληνες, εκτός από ένα στη μέση που ήταν Ιταλοί. Γύρω μας πινακίδες ελληνικές. Παλιότερα ήταν περισσότερες, όπως και οι Έλληνες. Αυτό μας λέει με παράπονο και η Νταϊάννα, που ζει 35 χρόνια στην Αστόρια και είναι ιδιοκτήτρια του Τέλης Ταβέρνα. Πάρα πολλά χρόνια εδώ στο ίδιο μαγαζί. Βέβαια, εντάξει, υπάρχουν αλλαγές. Ήμασταν ένα πολύ μικρό ταβερνάκι. Μεγαλώσαμε, έξω πήγαμε, μπροστά πήγαμε, εντάξει. Ναι. Μεγάλη δουλειά. Αντιλαμβάνεται κανείς για σας που έχετε ζήσει εδώ στην Αστόρια, τους Έλληνες της Αστόρια, ότι έχετε προσπαθήσει πολύ. Πολλά χρόνια και πολλές ώρες και πολλές δουλειές. Δεν υπάρχει δηλαδή κάτι που δεν μπορώ να το κάνω εδώ. Από την κουζίνα μέχρι την τουαλέτα φαντάζομαι. Ναι, όλα. Πώς είναι τα πράγματα τώρα εδώ στην Αστόρια? Για μένα ήταν πολύ πιο εύκολο να αναπτυχθεί από ό,τι είναι σήμερα. Γιατί το μόνο που χρειαζόταν κάποτε ήταν σκληρή δουλειά. Καθίσαμε μία μέρα στην Αστόρια. Περπατήσαμε από την πλατεία Αθηνών μέχρι την Τίτμαρς. Μπήκαμε σε μαγαζιά, μιλήσαμε με τους παλιούς και τους νέους, γελάσαμε, συγκινηθήκαμε, χαρήκαμε, μοιραστήκαμε πίκρες και αγωνίες. Το σίγουρο είναι ότι το ελληνικό στοιχείο είναι ακόμη ζωντανό. Μόλις ήρθα από τις Φάρμες. Ναι. Τώρα και έτρεχα να σας προλάβω, συγγνώμη για την καθυστέρηση, αλλά είχε πολύ τράφικ και δεν τα κατάφερα να είμαι on time. Τι έκανες στη Φάρμα? Στη Φάρμα τι κάνουμε? Αυτό το μαγαζάκι που βλέπετε είναι της Ελένης Farmers Stand, Farmers Market. Πηγαίνω στην Ελλάδα, συνεργάζομαι με το συνεταιρισμό της Λούτσας, αγοράζω από εκεί τα σπόρια μου και έρχομαι στη Νέα Υόρκη, στο Long Island βασικά, εκεί είναι η βάση μου, και φυτεύουμε τους ελληνικούς σπόρους και βγάζουμε προϊόντα για τους πελάτες μας. Όλα αυτά τα πράγματα που βλέπετε, τα δικά μας, που καλλιεργούμε εμείς, δεν βάζουμε pesticides, nothing. Η ελληνική αγορά πώς προέκυψε? Η ελληνική αγορά. Πριν 40 χρόνια και να μην μαρτυρήσω και ηλικίες, είχαμε στην Ελλάδα τα παπούτσια του Ιωάννου. Κάπως ήρθαν τα πράγματα, χάθηκαν οι business και εμείς αποφασίσαμε με τον άντρα μου να έρθουμε στην Αμερική. Ήρθαμε παιδιά στο πουθενά, δεν μας φιλοξένησε ούτε συγγενής ούτε φίλος, τίποτε. Στο παγκάκι ο άντρας μου κοιμήθηκε μια εβδομάδα. Ήρθα κι εγώ μετά από ένα μήνα και ξεκινήσαμε και εδώ στο Foreign Corporation με παπούτσια. Δεν αντέξαμε. Από εργοστασιάρχης τώρα ο Βασίλης μου πήγε και δούλευε σε εστιατόριο στο Manhattan πιατάς. Αλλά πολύ γρήγορα, σε 3 μήνες ξεκινήσαμε δικές μας δουλειές. Ανοίξαμε στο Manhattan ένα μαγαζί που πουλάγαμε στο δρόμο παγωτά και φράγκφουρες και κλουράκια και τέτοια. Και μετά σιγά σιγά γίναμε very successful. Έχω μια κόρη, τη σπουδάσαμε από αυτό το μαγαζί, έχει 4 masters, είναι θεραπεύτρια για τα αυτιστικά παιδάκια, special παιδάκια, η οποία έχει δικό της agency, δουλεύουν 20 θεραπευτές για την κορούλα μου. Καλό παιδί, βοηθάει κόσμο και εμείς εδώ τι μπορούμε βοηθάμε. Το είδαμε αυτό. Το είδατε αυτό, Είδαμε ότι βοηθάς κόσμο. Yes, I do. Και είμαι πολύ χαρούμενη για αυτό που μπορώ να το κάνω, που Θεός μου έδωσε αυτό το χάρισμα, να μην είμαι φανταχούλας και να βοηθάω. Μ' αρέσει να βοηθάω κόσμο πολύ, πάρα πολύ. Ο Γιώργος Ντέλης ήρθε στην Αμερική σε ηλικία 1 έτους. Υπήρξε παράγοντας για τον απόδημο ελληνισμό και ένας από τους λόγους που το όνειρο για την πλατεία των Αθηνών με τα γάλματα των προγόνων έγινε πραγματικότητα. Το όνομά μου ήταν Ντελιάννης, με κρασιατικό και το κόψα το Ντέλης. Και οι γονείς μου ήθελαν να μου φάνε. Όμως ήταν εύκολο Ντέλης. Γεννήθηκα στη Νέα Φώκια, Χαλκιδική. Beautiful γειτονιά ιστορία. Πάρα πολύ μου αρέσει. Και που πάω ταξίδια βαριέμαι. Γιατί μου αρέσει η γειτονιά αυτή. I love this neighborhood. Έχουμε απ' όλα εδώ. Έχουμε 124 εθνικότητες εδώ στην Αστόρια. Έλληνες πόσους έχετε?
Θα πω κοντά 30.000. Εδώ οι Έλληνες μεταξύ τους είναι ενωμένοι, είναι μονιασμένοι. Είναι χάλια. Δεν σεβόμαστε ένας τον άλλον. Είναι κρίμα. Γιατί είμαστε καλοί ανθρώποι. Κάναμε την πλατεία. Πολλά χρόνια πήρε να γίνει η πλατεία. Ήταν την ιδέα του Ντένις του Συντήλας Λεβέντης και είπε να κάνουμε την πλατεία και κάναμε την πλατεία. Και 30 χρόνια τώρα κάνω ελληνικά βραδιές. Σήμερα είναι ελληνική βραδιά. Έχω την Νίκ Νικολαίδης και Cosmopolitans. Μπουζούκι. Beautiful. Η εκπομπή μας είχε τη τύχη να βρεθεί και στην ελληνική βραδιά στην Αστόρια. Εδώ που μέσα από τη διασκέδαση και το χορό οι παλιότερες και οι νεότερες γενιές έρχονται πιο κοντά. Το όλο περιβάλλον είναι ελληνικό. Οπότε και ο κόσμος ξέρει ότι εδώ είναι εστία ελληνική. Πόσα χρόνια είστε εδώ? Πολλά, 40. Διασκεδάζετε? Βέβαια, αλλήμωνο. Αλλήμωνο. Το μόνο πράγμα που δεν μπορώ να χορέψω, τα πόδια μου. Και είστε στην Αστόρια από? 34 χρόνια. Ναι, αλλά στην Αμερική με 55. Και παίρνετε καλή σύνταξη? Όμως κοντά 2.000. Ωραία. Εδώ θα αρέσω πολλά Είστε χρόνια. ευχαριστημένος, Είναι εντάξει. Η γυναίκα μου παίρνει κανένα 700, ο γιος μου δουλεύει στο ταχυδρομείο, που είναι μια χαρά τα παιδιά, είναι όλα σπουδαγμένα. Εδώ? Εδώ, βέβαια, όλα. Εδώ είναι ένα μπαρ που είναι Έλληνες και εκείνοι. Στο κτίριο αυτό είναι πλυντήριο. Πολλά χρόνια? 60. 60, Είναι σίγουρα, Και είναι ναι. ελληνικό? Έλληνες, είναι ακόμα ο εγγονός αυτού που το είχε. Εδώ είναι ο κύριος Κυριάκος που μου έλεγες. Ναι. Να δούμε Γράφει. αν είναι μέσα. Κυριάκος. Κάτσε να δούμε μήπως είναι μέσα. Να τον γνωρίσετε λίγο. Τα ρολά μισόκλειστα και το μαγαζί μισοάδιο. Ο κύριος Κυριάκος, τα 96 του, αποφάσισε να κλείσει το μαγαζί μετά από 2 μέρες από την ημέρα που τον επισκεφτήκαμε. Είστε εδώ πόσα χρόνια? 50 χρόνια. 50 χρόνια, Έχουμε έρθει σε μια στιγμή που όταν θα προβληθεί στην εκπομπή αυτή η κουβέντα μας, μάλλον το μαγαζί αυτό δεν θα υπάρχει στα χέρια σας, Όχι. Γιατί? Γιατί κουράστηκα. Μείνατε ευχαριστημένος εδώ από τη ζωή που είχατε? Δόξα τω Θεώ, αγόρι μου. Τώρα πέρασε, νο. Τώρα πέρασε. Αυτή η χώρα είναι καλή όταν έχεις μέλα και δουλεύεις. Βλέπω εδώ και τις φωτογραφίες της οικογενειακές. Εκείνο είναι ο εγγονός μου που τέλειωσε το Χάβαρντ το σχολείο και η εγγονή μου τέλειωσε, η αδελφή του τέλειωσε το Boston University, αλλά δυστυχώς χάσαμε τον πατέρα τους. Το γιο σας? Με τον κορονοϊό, Σε ηλικία? 6. Κάπου παιδάκο η ζωή αυτά έχει. 83 χρόνια δουλεύω στη ζωή. 83 δουλεύετε. 83. Από 12 χρόνια παιδάκι. Γιατί έμεινα με ορφανά 60. Σε ένα θυμό και από μένα και από πατέρα. Με μια αγρία γιαγιά μεγαλώσαμε. Καθάριζε των πλουσίων τα σπίτια και μας μεγαλώσαμε. Έχετε εργαστεί σκληρά στη ζωή σας? Πάρα πολύ. Δεν ξέρω να φύγω από τη δουλειά. Ποτέ δεν έκανα τον άρρωστο να μπω στη δουλειά. Αυτό είναι αγόρι μου. Αλλά σας αγαπούν όμως στη γειτονιά. Εδώ η γειτονιά περίπου κλαίει που φεύγω. Κλαίει. Γιατί ό,τι έρχεται από το χέρι μου βοηθώ. Σας αρέσει να βοηθάτε, Γιατί με βοηθήσαν εμένα πολύ και δεν το ξέρω. Αυτό είναι. Δεν το ξέρω. Φεύγοντας από την Αστόρια, κρατάμε ως ανάμνηση τα ελληνικά χαμόγελα των ανθρώπων που συναντήσαμε και μαζί τη φιλοξενία τους. Είμαι Έλληνας είμαι. Έλληνας είμαι. Είναι οι δικοί μας άνθρωποι, σαν να γνωριζόμασταν καιρό. Και που ξέρεις, κάπου μπορεί να ξαναβρεθούμε.